θα πάρει ο κύριος? Έναν καφέ. Πώς να είναι? Η κοινότητα. Πάει καιρός που μεταφέρθηκε εδώ. Ποιος είσαι? Λείπεις καιρό? Όχι. Γιατί ρωτάς? Φέρε μου τον καφέ. Όπως αγαπάς. Μελισσανίδης Αλέξης, Ιερόπουλος Αβραάμ, Πετανίδης Γεώργιος, Τσελίδης Αλέξης, Ξενιτίδης Βασίλειος, Σιδηρόπουλος Ιωάννης. Το χωριό μου είναι ένα από τα 45 χωριά της Αλμοπίας, Καρατζόβας. Μέσα σε αυτό το χωριό ήρθαμε το 24, ζήσαμε μέχρι το 40. Ζήσαμε μέλι, γάλα, παρόλο που δεν είμαστε μια εθνικότητα. Μικρασιάτες, Κονιαλίδες, Καυκάσοι, Πόντοι, Εντόποι, όλοι ζούσαμε σαν ένας άνθρωπος. Εσύ θα ρωτήσω από το Σιράγγιος μόνο, πότε άζουμε. Εσύ, συμπαγμός. Ονομάζομαι για την κύριε Παντελής του Δημητρίου. Κατάγομαι από ένα χωριό της Τουρκίας. Άκτα Βαγγύρας, χωριό Κουλούκ. Είμαι από το Κουλούκ του Άκτα, της Αγκύρας. Και ήρθαμε εδώ το 1924 πρόσφυγες. Το 1908 ο παπάς μου ήταν περίπου 10 χρόνια στην Σελεύκια. Μετά το 10 έγραψε τη μαμά μου γράμμα και την λέει δεν μπορώ να έρθω, θα έρθεις εσύ. Και σηκώθηκε πήγε η μαμά μου. Και γεννήθηκα εκεί εγώ στη Σελεύκια, γι' αυτό και με βάλαν το όνομα της Σελεύκιας. Λέγομαι Παπα-Νικολάου Θωμάς, κάτοικος της κοινότητας Χρυσής. Γεννήθη στο 1913 στη Μικρασία της Μπρούσας, χωριών Ντερέκιου. Κατά καιρούς οι Έλληνες, εφόσον είχαν το ριζικό να ξεσπιτώνονται κάθε 2-3 χρόνια, διότι οι αγάδες Τούρκοι τους ξεσπίτωναν και αναγκάζονταν να φύγουν αλλού και μόλις πήγαιναν αμέσως έφτιαχναν χωριό, έφτιαχναν σχολείο, έφτιαχναν εκκλησία και ζούσαν. Μόλις τους ξανακυνηγούσαν οι Τούρκοι, ξανά άλλαζαν μέρος, πάλι ρίζωναν αυτοί και έφτιαχναν πάλι ζωή. Ποτέ δεν έχασαν ούτε την ελπίδα τους ούτε το θάρρος τους. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στην Τραπεζούντα και ήρθανε στο Κάρσι στη Ρουσία και ήρθαν σε χωρίο Ζέλετζα. Στη Ζέλετζα γεννήθηκα εγώ το 7 της χρονιάς, 1907. Το 14 πήγαμε στο Κάρσι. Από το Κάρσι γυρίσαμε, πήγαμε πίσω στην πατρίδα πάλι. Το 17 πάλι φύγαμε, ήρθαμε στο Κάρσι, από το χωριό μας τη Ζέλετζα. Ήρθαμε στο Κάρσι, από το Κάρσι Τυφλίδα, Βλαντικαυκάς. Το 1918 φύγαμε από το Κάρς, μας πλακώσαν οι Τούρκοι και πήγαμε μέσα στη Ρωσία. Πήγαμε σε μια πόλη που λεγόταν Βλαντικαυκάς. Εκεί πήγαμε, κατασταθήκαμε κάπου ένα χειμώνα, μας έχει πιάσει χολέρα, πεθάνανε τα παιδιά μας, η οικογένειά μας, εμείς ήμασταν 11 άτομα και μείναμε 3. Μετά μας είπαν ότι εκενώθηκε το ΚΑΣ, το πήρε πάλι η Ρωσία.
Σιρουσία εκεί που πήγαμε, πάλι άλλαξαμε άλλο μέρος. Πήγαμε σε ένα άλλο μέρος, εκεί έζησαμε πολύ καλά. Ήτανε Έλληνες, σαν απικία ελληνικών ήτανε 375.000. Από ό,τι θυμάμαι, οι δικοί μας με τον Ρωσοτουρκικό πόλεμο ξεριζώθηκαν ακολουθώντας τον Ρωσικό στρατό και εγκατεστάθησαν στον Κάφκασο, σε αρκετά χωριά γύρω από το Κάρς, και αποτέλεσαν εκεί το κυβερνήον Κάρς. Η πρώτη δουλειά μόλις πήγαν εκεί, αμέσως έστησαν πρόχειρο σχολείο στην πλατεία τους από πρόχειρα ξύλα και επιστράτευσαν έναν ο οποίος δίδασκε τα ελληνικά γράμματα στα Ελληνόπουλα, με βαθιά συγκίνηση μάλιστα όχι μόνο το ολιγερών και κοφτερών σπαθί μου, αλλά δίδασκε με ακρίβεια και από Ρώμα και Δονία πώς βαστάς υπομονή. Η Εκκλησία διέθετε τα νηφικά και τα γαμπριάτικα κοστούμια. Ο κάθε νέος φιλοδοξούσε πρώτος να πάει να στεφανωθεί στην Εκκλησία φορώντας τα τιμημένα ρούχα που θα το προσέφερνε η Εκκλησία, και εκεί η Εκκλησία παρήχε και τα σκεύη και τα είδη με τα οποία φιλοξενούσαν τους καλεσμένους του γάμου. Οι αποφάσεις ήταν νόμος για όλο το χωριό, διότι αυτοί συνέθεταν και τους νόμους της αυτοδιοικήσεως του χωριού τους, χωρίς να συνεργάζονται με κανέναν εξωτερικό παράγοντα, όπως εμείς σήμερα ψάχνουμε να συνεργαστούμε με τους μεγάλους της γης ή τους μικρούς και αφήνουμε τον ίδιο τον εαυτό μας. Αυτοί συνεργάζονταν με τον εαυτό τους, διότι αυτοί ήξεραν καλά τον τόπο τους, τα προβλήματά τους, τους καημούς τους και τα τρεχάματά τους. Και έτσι ό,τι αποφάσιζε η τοπική επιτροπή, ο πρόεδρος δηλαδή, με την Βουλή η οποία τον περιέβαλε, το Κοινοτικό του Συμβούλιο, ήταν νόμος και για τους κατοίκους. Αυτοί διεύθυναν ακόμα και τα τοπικά δικαστήρια του χωριού. Λύγανε τις διαφορές των κατοίκων αναμεταξύ τους με τρόπον ειρηνικότατον, χωρίς καμία διαφωνία και χωρίς καμία αντίδραση. Πάνω σε αυτά λοιπόν βασιζόμενοι, ξεκινούσαν και ήσαν βέβαιοι ότι όταν και αν είναι θα επικρατήσουν. Πράγμα το οποίο η προφητεία του απέδειξε όταν είπε η λιμάνα στον γιο της, γιατί είσαι λυπημένος, και είπε εκείνος, η Ρωμανία χάθεν, πριν η Ρωμανία και αν πέρασε ανθεί και φέρει κι άλλα, και η προφητεία αλήθευσε, όντως ελευθερώθηκε η Ελλάδα και ξαναδημιουργήθηκε η Ελλάδα, την οποία κανείς δεν πίστευε ότι υπάρχει. Υπάρχουν Έλληνες, ρωτούσαν οι ξένοι. Υπάρχει Ελλάδα, δεν υπάρχει, 400 χρόνια. Από το χωριό ξεκινήσαμε για το λιμάνι των Μουντανιών. Δεν προλάβαμε να βγούμε στα καράβια. Μείναμε εχμάλωτοι 18 μέρες στον τουρκικό στρατό. Όποτε βγήκε ο Κεμάλ, έγινε μεγάλη καταστροφή, σφαή. Και σιγά σιγά ήρθαν και στο δικό μας, εκεί στο Μάτια, εκεί στα χωριά, και τους βάζανε, τους ερήμαζαν και εκείνοι στα βουνά και εκείνοι στα βουνά. Εμείς όμως δεν κάναμε τέτοια πράγματα. Και πήραν τα βουνά γυναικόπαιδα και 4 και 5 χρόνια ήσαν στα βουνά αντάρτες και πολεμούσαν τους Τούρκους, τους οποίους έφεραν σε πολύ δύσκολη θέση. Μαζεύεται μία δύναμη από Έλληνες παιδιά με αξιωματικούς πάλι Έλληνας οι οποίοι υπηρετούσαν τότε στο ρωσικό στρατό
κάνουν μια επίθεση στο χωριό και γλιτώνουν τους δικούς μας από τη βέβαια σφαή. Εμείς την ανταλλαγή δεν την περιμέναμε, διότι υπήρχε φόβος μήπως κάτι γίνεται και μένει πίσω η ανταλλαγή. Απ' τη μια πάντα έφευγε ο κόσμος, με τα δικά του λεφτά. Και με τα δικά μας λεφτά κατέβηκαμε στην Άγκυρα. Εξαμελής οικογένεια ήταν, ήμουν 23 χρονών, ο πατέρας μου ήταν 50 χρονών, ο παππούς μου 85 χρονών και μία αδελφή είχα. Το 1922 με 23 φτάσαμε στην Άγκυρα. Κάθασαμε εκεί ένα χρόνο. Μετά από εκεί με την ανταλλαγή κάθισαμε στην Κωνσταντινούπολη 15 μέρες. Εκεί τότε πλακώσανε αυτοί οι Τούρκοι. Και επειδή τότε έγινε η ανταλλαγή, ο Βενιζέλος ήρθε να πάρει τους πρόσφυγας, οι Τούρκοι ήταν να μας φάξουν. Από εκεί ήρθαμε στο Βατούμ, ήρθε μας πήρε ο Βενιζέλος. Τότε είχε μία επιτροπή με επικεφαλής των πολεμαρχάκη λεγόμενων και μας συνέλεξε όλους τους πρόσφυγας εκεί, τους ποντίους. Φυσικά τότε όλοι πόντιοι ήμασταν. Και έγινε τότε η ανταλλαγή και μας φέρανε εδώ στο Βατούμ. Στο Βατούμ εκεί καθίσαμε κάτω σε σκηνές, ώσπου να έρθουν τα ελληνικά πλοία. Ήρθαν από εκεί ένα μήνα καθίσαμε. Με τα εμπορικά πλοία ήρθαμε από την Πεντάγατ, Καβάλα, Σαλονίκη. Βγήκαμε στη Σαλονίκη στο Χαρμάκο. Όταν εξέβαμε πάνω πρώτα στο Μακρόνισο. Και από το Μακρόνισον ύστερα κατεβήκαμε απέναντι μια πόλη είναι Γάβριελη. Κάτσαμε εκεί 6 μήνες, από εκεί ξεκίνησαμε, πήγαμε στη Θράκη, στο Ουζούκιο πριν, στην Ανατολική Θράκη. Από εκεί πήγαμε στην Μυτιλίνη, Χίο, Αλεξανδρούπολη, Άγιον Όρος και μετά βγήκαμε στη Θεσσαλονίκη. Εκεί καθίσαμε κάπου 15, δεν θυμάμαι, 20 μέρες, ένα μήνα. Γυρίσαμε πίσω, ήρθαμε σε Δημότυχο, από το Δημότυχο Κομοτίνη, κατέβηκαμε, ήρθαμε εδώ στη Σαλονίκη. Έτσι κάποτε τα θλιβερά τρένα των 48 ύπων μας έδεραν στη Σκύδρα και μας ξεφόρτωσαν μέσα σε έναν βουρκότοπο που λέγεται Σκύδρα. Πλημμύρες, λάσπες, βούρλα και δυσοσμία. Και εκεί μας εγκατέστησαν μέσα σε μια υγρή τοποθεσία, μέσα σε κάτι ελεεινά αντίσκηνα, διότι δεν υπήρχαν άλλα καλύτερα. Και κατόπιν βρήκαν τον τρόπο ότι πρέπει να αποκατασταθούμε κοντά στους Τούρκους. Έτσι, σε κάθε χωριό πήγαν ορισμένες οικογένειες που φιλοξενήθηκαν σε τουρκικό σπίτι. Σε κάθε τουρκικό σπίτι φιλοξενούνταν και μία χριστιανική ελληνική οικογένεια για 6 μήνες.
διότι ήταν χειμώνας, ήταν εορτές των Χριστουγέννων τότε και έπρεπε να μην πεθάνει από την πείνα ο κόσμος. Φτώχεια βοηθούσε το κράτος, αλλά τι να κάνει. Ήταν τόσο πρόσφυγες πολλοί και δεν μπορούσε. Πεθάνανε πολλοί στους δρόμους όσοι δεν ήρθαν με την ανταλλαγή. Από τη Σκύδρα, που λέγονταν τότε Βέρντε Κόπ, να περάσουμε από τη Νέα Ζωή, από την Δραγωμάνιτσα, την Κουστούριανη και να φτάσουμε στη Χρυσή. Παραμείναμε λοιπόν στο χωριό που λέγεται Σλάτινα. Παραμείναμε λοιπόν στο χωριό που λέγεται Σλάτινα, δηλαδή Χρυσοχώρη. Άλλοι λένε από την Βυζαντινή εποχή ότι υπήρχε κάποια Χρυσή. Άλλοι λένε διότι ήταν χωριό το οποίο είχε πολύ μεγάλη παραγωγή και αξιόλογη, γι' αυτό και ονομάζονταν Χρυσοχώρη. Εν πάση περιπτώσει, το πρώτο το όνομα ήταν Σλάτινο, τώρα Χρυσή. Εκεί εγκαταστάθηκαν μαζί με τους πρόσφυγες που ήρθαν από τον Κάφκασο, τους Ποντίους, διότι ουσιαστικά Πόντιοι από τη Μικρά Αστία όταν έφυγαν από την Αργυρούπολη και την Τραπεζούντα και πήγαν στον Κάφκασο. Ήρθαν από τα μέρη της Καπαδοκίας, από τα μέρη της Μπρούσας και οι γενείς και έτσι αποτέλεσαν ένα χαρμάνι Ελλήνων στο χωριό. Εμείς οι Καυκάσιοι μπήκαμε σε ένα μαχάλα. Οι Βρούσαλίδες ήταν σε κάτω μαχάλα και εμείς ήμασταν σε μια χωριστή μαχάλα ήμασταν. Και κάτσαμε εδώ έναν καιρό, ύστερα έφυγαν οι Τούρκοι με την ανταλλαγή Απαδά. Και τους Τούρκους ζήσαμε περίπου ένα χρόνο, εν τω μεταξύ έγινε ανταλλαγή των Τούρκων, φύγανε οι Τούρκοι και εν τω μεταξύ σιγά σιγά ήρθανε και άλλοι πρόσφυγες. Ήρθα εδώ οι κάτοικοι της Χρυσής από διάφορα μέρη που είχαν συγκεντρωθεί, από τον Πόντο, από τη Μικρασία και από το Εικόνιο. Οι άνθρωποι με δεχτήκανε με αγάπη και με συμπάθεια με παντρέψανε σαν ορφανός που ήμανε. Βέβαια εγκαταστηθήκαμε σε αυτό το χωριό τότε σαν πρόσφυγες όλοι. Αρχίσαμε τότε να κάνουμε τη γεωργία μας. Άλλος έβαλε καπνό, άλλος έβαλε φασόλι και από αυτά περιμέναμε την οικονομία μας. I belolice, i carni ljudi.
Turcinca η Γαρκίνκα Ισιμόμα Μακεδόνκα εις το σιτόκο Ιουβάβα. Στο μικρό αυτό χωριό εγκαταστάθηκαν πρόσφυγες από τον Πόντο, από τη Μικρά Ασία και οι γηγενείς κάτοικοι. Τότε κοινότητα δεν είχαμε. Υπαγόμασταν εδώ στο διπλανό χωριό, Συμφώνια λέγεται, μέχρι το 32. Το 32 με ενέργειες των κατοίκων από εδώ κάναμε μία μικρή κοινότητα. Στην κοινότητα αυτή κάναμε ένα προεδρείο. Πρώτος πρόεδρος στο χωριό ήταν ο δάσκαλος τον οποίο φέραμε μαζί, διότι τότε ήρθαν μαζί στο ίδιο χωριό ο Ξενιτίδης ο δάσκαλος, ο Σοφρονίδης, ο Ιερόπουλος Αβραάμ, ο Ιερόπουλος ο Κώστας, αυτοί όλοι ήταν δασκάλοι από την πατρίδα Χερμένη. Δείγμα της αλληλεγγύης που είχαν μεταξύ τους οι κάτοικοι του χωριού αυτού είναι και το εξής γεγονός. Απεφάσισαν σε γενική συνέλευση για να μην στερηθούν και οι υπόλοιποι οι οποίοι δεν είχαν δένδρα στην περιοχή αυτή, να έχουν το δικαίωμα και αυτοί να μαζέψουν σίκα για να μην στερηθούν ελλείψη δέντρων και χωραφιών στην κτηματική αυτή περιοχή. Είχαν καθιερώσει ένα σύστημα, θα έλεγε κανείς, κοινοκτημοσύνης. Πολλοί των κατοίκων, στους οποίους έβρισκε μια θεομηνία ή ένα τυχαίο γεγονός πυρκαγιάς ή πλημμύρας ή αρρώστιας, αμέσως την άλλη μέρα ήταν τακτοποιημένο, είτε το ζευγάρι τους είχαν χάσει, είτε το σπίτι τους είχαν χάσει και ακόμα και το παιδί τους αν έχαναν ήταν εις θέση να τα αναπληρώσουν την ίδια ημέρα με έναν αξιοθαύμαστον τρόπο. Ένας παλαιολαδίτης, ο οποίος είναι σόγαμπρος εδώ, κάηκε το σπίτι του, όλοι οι χωριανοί, μηδενός ξερεμένου. Μαζευτήκαν αμέσως σε 5 μέρες, μια εβδομάδα, 10 μέρες, κάνανε το σπίτι του, μαζέψανε καπνά, μαζέψανε άχυρο για τα ζώα του και έτσι τον τακτοποίησαν. Δεν μπορούσε να κρατηθεί από τη συγκίνηση, ούτε έκλαιγε και λίμα. Τέτοιος κόσμος, ούτε στον ουρανό δεν υπάρχει τέτοιο.